βαρ. Αντώνη, ο Μανώλης είμαι, έλα Νίκο, έλα Μανώλη. Τι θες τώρα, γιατί χτύπησε εδώ πέρα για βαρ, τι έχει γίνει τώρα. Για να μου πεις αν είναι χέρι, ρε. Το 24 με το 32 στη φάση. Αντώνη, το 24, σε ποια φάση ήταν αυτό. Στη φάση τώρα, ρε, στον αγώνα, ρε. Δεν έβλεπα εσύ. Φώναξε τον Αντώνη, ρε. Πήγαινε τον πίσω, ρε. Θα μας δίνουν, ρε, ορίεται όλο το γήπεδο, ρε. Έχει κολλήσει εδώ πέρα τώρα. Ρε Μανώλη, την προηγούμενη φάση, ρε, που είναι χέρι, ρε. Ναι, μισό λεπτό, κύριε. Μισό λεπτό, ναι. Μιλάω με τον Νίκο. Μιλάω με τον Νίκο. Έλα. Κράτα τους λίγο γιατί έχει κολλήσει το σύστημα όλο εδώ πέρα. Εδώ πέρα γίνεται χαμός, ρε Νίκο. Έχει 45.000 κουμπιά εδώ πέρα. Ναι, μισό λεπτό, κύριε. Το ξέρω, κύριε. Θα αποφανθούμε σε λίγο. Φώναξε τον Περικλή. Δεν είναι, ρε, είμαι μόνος μου εδώ. Ο Περικλής έχει πάει τη γυναίκα σούπερ μάρκετ, σου λέω. Είμαι μόνος μου. Πότε έγινε αυτή, στο δεύτερο ημίχρονο. Τώρα, ρε, πριν να το γύρισε το λιγάκι πίσω, ρε. Δεν κουνιέται τίποτε εδώ, Νίκο. Κράτα τους λίγο. Μανώλη, δεν μπορωσίεται το γήπεδο, Μανώλη. Νίκο. Επειδή θα μας φάνε ζωντανούς, εσένα, εγώ είμαι στο σχηματάρι στο βαρ, δεν έχω πρόβλημα. Στο σχηματάρι είστε σήμερα. Σταμάτα, ρε, ακούνε, ρε. Τι θες να κάνω εσύ, εσύ είσαι ο άρχον του αγώνα. Δεν έχω δει τη φάση, τι να κάνω. Σταμάτα, ρε, παιδί μου, θα βρούμε λύση. Πες, κάτς, δεις. Θα με θάψουνε εδώ. Όλη τι μας είμαι σήμερα. Δώση χέρι. Δεν ξέρω, εδώ πέρα είναι κολλημένο. Θα πάρω το τεχνικό. Πάρ' το σε παρακαλώ. Μισό λεπτάκι, κύριε. Δεν γίνεται τίποτα εδώ πέρα. Εγώ δεν αναλαμβάνω καμία ευθύνη εδώ πέρα.